Γεια, ζωντανά. Λοιπόν, τώρα αυτή τη στιγμή θα καλέσουμε το αστυνομικό τμήμα Κερατσινίου για να βρούμε το Λευτέρη και να του πάμε ένα πακέτο τσιγάρα και λίγο φαγητό. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Να κάνω μια ερώτηση. Σε εσάς κρατείται ο Λευτέρης? Όχι. Πού μπορώ να έχω, να πάω να τον επισκεφτώ, να του πάω ένα πακέτο τσιγάρα, λίγο φαγητό? Πού να ξέρω που κρατείτε, κύριε? Αυτό πώς μπορούμε να το μάθουμε? Γιατί έχει πιαστεί? Εσείς που ξέρετε έχει πιαστεί πρώτα? Από τα social media. Από τα social media έχετε μάθει ότι αυτός έχει πιαστεί? Ναι, ο Λευτέρης από το Λευτέρη TV με το Βάρδο. Εγώ είμαι ο πορνοτιλιβεράς. Δεν σας ξέρω. Άρα, Νομίζω πρώτα μήπως έχει αφαιθεί ο κύριος. άμα πάρω στη Γαδά. Πάρτε εκεί πέρα, μήπως έχει αφαιθεί ο κύριος, λέω. Δεν το γνωρίζω, εγώ είμαι φαν του stream, καταλάβατε? Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά.